Κέντρο Εκδηλώσεων για την Οικονομική Ενίσχυση Ανθρώπων με Κιστική Είνωση. Η κιστική είνωση αποτελεί το πιο διαδεδομένο κληρονομικό νόσημα στη Λευκή Φυλή. Εκτιμάται ότι περίπου 1 στα 2 με 2.500 παιδιά γεννιέται κάθε χρόνο στην Ελλάδα με κιστική είνωση, ενώ το 4 με 5% του πληθυσμού θεωρείται ότι είναι φορείς. 29 και 30 Νοεμβρίου μαζευόμαστε στο χώρο του ΤΕΗ στη Χαλέπα για να βοηθήσουμε ανθρώπους που πάσχουν από κιστική είνωση. Σάββατο, 29 Νοεμβρίου, στις 5 παιδικό παραμύθι και θεατρικό παιχνίδι. Στις 6 ζωγραφική και παιχνίδια. Και στις 8 παράσταση Καραγκιόζη με τον Νίκο Μπλαζάκη. Κυριακή 30 Νοεμβρίου, από τις 8 λαϊκό γλέντι με τους Λιβαδιτάκη Ρούσο, Κιάσο Γιώργο και Βλαχόπουλο Σωτήρη. Είσοδος ελεύθερη. Στο χώρο θα υπάρχει κουτί ελεύθερης συνεισφοράς. Πρωτοβουλία φοιτητών ΤΕΗ.